πόλη έρημη, πόλη φάντασμα, πόλη εφιάλτης. Ακόμα και στο ξενοδοχείο Holiday Inn στο κέντρο του Σεράγεβο, όπου έχουν καταλύσει δημοσιογράφοι, η κατάσταση είναι εξαιρετικά επικίνδυνη. Πυροβολισμοί από ελεύθερους σκοπευτές κάνουν την κυκλοφορία στους δρόμους της πόλης εξαιρετικά δύσκολη. Ο ΙΕ ελέγχει μόνον την περιοχή του αεροδρομίου, ενώ οι μάχες συνεχίζονται σε διάφορες περιοχές της πόλης. Κεντρική αγορά του Σαράγεβο. Οι πάγκοι είναι άδειοι, τα τρόφιμα ελάχιστα. Παρά την ανθρωπιστική βοήθεια του ΟΗΕ, οι ελλείψεις σε είδη πρώτης ανάγκης εξακολουθούν να είναι πάρα πολύ μεγάλες. Μάχες Σέρβων και Μουσουλμάνων συνεχίζονται σπίτι με σπίτι. Χιλιάδες άνθρωποι στο Σαράγεβο έχουν χάσει κάθε επικοινωνία με συγγενείς και φίλους που βρίσκονται στις περιοχές εκείνες που ελέγχονται από Σέρβους. Ζουν κάθε ημέρα και νύχτα ανάμεσα στην τρέλα και στην πραγματικότητα. Δωμάτιο με θέα στην πόλη του Σαράγεβο. Ξενοδοχείο Holiday Inn. Το μοναδικό άλλωστε που λειτουργεί στην πρωτεύουσα της Βοσνίας. Δωμάτιο 633. Βλέπετε σε τι κατάσταση είναι ύστερα από τα χτυπήματα του πυροβολικού. Ευτυχώς τη νύχτα που το δωμάτιο 633 και άλλα της ίδιας πτέρυγας του ξενοδοχείου χτυπήθηκαν, ευτυχώς τη νύχτα εκείνη δεν υπήρχαν μέσα πελάτες. Στην καρδιά του Σαράγεβο αναρωτιόμαστε πώς είναι δυνατόν να εκπονηθεί ένα στρατηγικό σχέδιο στρατιωτικής επέμβασης σε μια πόλη όπου η κατάσταση έχει ξεφύγει πια από κάθε έλεγχο, σε μια πόλη όπου κανείς δεν ξέρει πού είναι ο φίλος και πού είναι ο εχθρός. Στο Σαράγεβο αναρωτιούνται πόσο θα κρατήσει αυτή η σχετική ηρεμία που επικρατεί τις τελευταίες μέρες. Κανείς δεν τολμάει να είναι αισιόδοξος. Αυτό ίσως που έχει περισσότερη σημασία είναι πως η σημερινή ημέρα ήταν σχετικά καλύτερη από τη χτεσινή.